Σε αυτό το παράδειγμα θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο υπολογίζει το μέσον όρο τριών ακέραιων αριθμών. Η παρουσίαση του μέσου όρου θα γίνει με ακρίβεια 2 δεκαδεκών ψηφίων. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα νέο πρόγραμμα στο CodeBlocks, file, new empty file. Θα το ονομάσω, να το κάνω save. Παράδειγμα 2.11.cpp. Ξεκινήσω γράφοντας τις βιβλιοθήκες που θέλω. Θέλω την IOStream. Θα χρειαστώ επίσης την βιβλιοθήκη IOManip ώστε να μπορέσω να τυπώσω το αποτέλεσμα με ακρίβεια 2 δεκαψηφίων. Από τη main λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να δηλώσουμε τις μεταβλητές μας. Ξέρω ότι έχω 3 ακέραιους αριθμούς, θα τους ονομάσω A, B, C. Επίσης χρειάζομαι το μέσον όρο. Ο μέσος όρος θα είναι δεκαδικός αριθμός, οπότε μπορεί να είναι είτε float ή double. Πρέπει να διαβάσουμε τους 3 αριθμούς. Μπορούμε να τυπώσουμε ένα μήνυμα αν θέλουμε δώσε 3 ακέραιους αριθμούς. Στη συνέχεια αξιοποιήσουμε τη chain για να διαβάσουμε τους αριθμούς. Μπορώ να βάλω 3 διαφορετικές chain, δηλαδή θα μπορούσα να γράψω chain α, chain B, chain C. Όμως πιο πρακτικό να τα γράψω μαζί A, B, C. Προσέξτε ότι δεν μπορείτε να τα γράψετε με κόμματα, δηλαδή μπορείτε να γράψετε A, B, C. Θα είναι λάθος. Στη συνέχεια πρέπει να υπολογίσω τον μέσον όρο. Ξέρω ότι ο μέσος όρος θα είναι το άθροισμα των τριών A συν B συν C για 3. Στη συνέχεια να τυπώσω τον μέσον όρο. Μέσος όρος είναι ίσο με μέσον όρο. Ας δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Να κάνουμε build το πρόγραμμα μας. Να το τρέξουμε. Ζητά 3 ακέραιους αριθμούς. Αν δώσω 2, 3, 4, το αποτέλεσμα θα είναι 3. Βλέπω το πρώτο πρόβλημα που αντιμετωπίζω είναι ότι δεν έχω ακρίβεια 2 δεκαδικών ψηφίων. Οπότε πάμε να λύσουμε πρώτα αυτό το πρόβλημα. Για να λυθεί το συγκεκριμένο πρόβλημα πρέπει να γράψω μπροστά από τον αριθμό που θέλω να εμφανιστεί ακρίβεια 2 δεκαδικών ψηφίων τη λέξη fixed. Στη συνέχεια set precision 2 δεκαδικών ψηφίων.
Οπότε αν δούμε τώρα 1, 2 και 3, βλέπω ότι είναι 2,00. Οπότε έχουμε λύσει το πρόβλημα της ακρίβειας των 12 ψηφίων. Όμως έχουμε ένα άλλο πρόβλημα. Να ξανατρέξω το πρόγραμμα. Να το τρέξουμε για 1, 1, 2. Βλέπω ότι το αποτέλεσμα είναι που μου δείχνει είναι 1,00. Το οποίο προφανώς δεν είναι σωστό. Το πρόβλημα είναι ότι δεν κάνει διαίρεση με δεκαδικούς αριθμούς. Είναι σαν να το πρόγραμμα που έχω γράψει να κάνει διαίρεση ακεραίων. Το πράγμα για αυτόν κάνει. Για να πείσω το πρόγραμμα μου να κάνει διαίρεση ακεραίων, πρέπει είτε ο διαιρετέος είτε ο διαιρέτης να μετατραπεί σε δεκαδικό αριθμό. Μια εύκολη λύση θα ήταν αντί για 3 να είχα 3,0. Οπότε ο ένας αριθμός έχει μετατραπεί σε δεκαδικό. Οπότε έχω 1,2. Βλέπω τώρα ότι είναι 1,33, οπότε είναι σωστό. Η άλλη λύση θα τη χρησιμοποιούμε όταν έχουμε διαίρεση δύο ακέραιων μεταβλητών, δεν θέλουμε το αποτέλεσμα μας να είναι δεκαδικός, θα είναι να κάνουμε προσωρινά κάποιων αριθμών δεκαδικών. Να κάνουμε cast, θα έχω τη λέξη float, οπότε το a συν b συν c μετατρέπεται προσωρινά σε δεκαδικό. Να το δοκιμάσουμε. 1, 2. Βλέπουμε ότι πλέον το αποτέλεσμα μας είναι σωστό.